Παναγιώτα! Έλα, μα. Τι κάνεις εκεί? Κάνω μια εργασία στο σχολείο. Εντάξει, μην αργήσει, έτσι σε περιμένουμε για φαγητό. Καλά. Παναγιώτα, Έλα. ακόμα να τελειώσεις? Έχω πολλά έργα. Αμά αυτό το σχολείο πια, θέλει να μας κάνει καλό ή κακό? Θα παραπονώ στους καθηγητές. Ωραία, να τελειώσει όμως γρήγορα, γιατί είσαι στο πρωί σχολείο. Καλά, καλά πήγε τώρα. Πάλι στον υπολογιστή με αυτό το παιδί. Και τώρα τελευταία έχουν πέσει και οι βαθμοί της. Και δεν μου φαίνεται λογικό να κάνει τόσες ώρες εργασίας και να έχει και τόσο χαμηλή επίδοση. Δεν τρώει, δεν κοιμάται, αρχίζω και ανησυχώ. Τι μ' είδες πως μου μίλησε χθες? Έχει αλλάξει τελείως. Έρθει μεγάλος εγώ. Λες να έχει πάθει καμιά ερωτική απογοήτευση στο παιδί μου. Και πού να είναι τα αγόρι. Όλη μέρα σπίτι είναι. Πάντως, εγώ ξέρω ότι πρέπει να κάνουμε κάτι πολύ σύντομα. Αύριο θα πάμε στο σχολείο. Περάστε. Γεια σας, γεια σας. Καθίστε. Θέλετε να μας μιλήσετε για κάτι? Ναι, για την κόρη σας. Λοιπόν, οι βαθμοί της έχουν πέσει πάρα πολύ από το πρώτο τετράμινο. Στην τάξη δεν συμμετέχει και είναι συνεχώς κουρασμένη. Μήπως συμβαίνει κάτι? Δεν συμβαίνει κάτι από ό,τι γνωρίζω. Και πώς είναι δυνατόν να μην είναι διαβασμένη αφού μας λέει ότι συνέχεια διαβάζει? Ναι, σωστά, αλλά ίσως μας λέει ψέματα. Δεν ξέρω τι συμβαίνει, αλλά καλό θα ήταν να απευθυνθείτε σε ένα ψυχολόγο. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε. Έλα. Δεν θα έχει καλά. Όλη η σύντηση. Ρε εσύ, όλο στον υπολογιστή κάθεσαι. Ναι ρε, μας έχεις παρατήσει τελείως. Ρε παιδιά, σας έχω πει, έχω πολλά διαβάσματα. Ναι σιγά, θες τώρα να πιστέψουμε ότι διαβάζεις. Δεν είναι μόνο τα διαβάσματα και η μαμά μου βάζει πολλές δουλειές να κάνω. Καλά. Αφήστε με εσείς. Πες μου λοιπόν, Παναγιώτα, τι τρέχει? Οι γονείς μου είπαν ότι δεν περνάς καθόλου χρόνο με τους φίλους σου. Ψες όλη την ώρα στον υπολογιστή ή στο κινητό. Η αλήθεια είναι ότι νιώθω πιεσμένη και από τους καθηγητές μου και από τους φίλους μου, αλλά και από τους γονείς μου. Και στο Facebook έχω βρει κάποιους φίλους οι οποίοι μου λένε πως τραβάνε τα ίδια με μένα και πιστεύω πως με βοηθάνε κάπως να το ξεπεράσω. Καταλαβαίνεις όμως ότι αυτό έχει επιπτώσεις και στην ψυχολογία σου, και στην συμπεριφορά σου, και στην επίδοση σου στο σχολείο. Εγώ δεν νομίζω κάτι τέτοιο, αλλά όπως μου λένε οι άλλοι, ναι. Αλλά πρέπει κάτι να κάνουμε. Όπως?
Λοιπόν, εσύ πρέπει να βρει κάτι να σου κινεί το ενδιαφέρον, να ξεχωρίζει λίγο από τον υπολογιστή, να βγει με του φίλου σου, να γραφτεί σε μια ομάδα ποδοσφαίρου. Μου αρέσει. Μ' αρέσει. Να ζωγραφεί, ό,τι να είναι. Έτσι, εγώ θα προσπαθήσω να πει στου γονεί σου να αλλάξουν στάση απέναντί σου. Αν αυτό σημαίνει ότι οι γονείς μου δεν θα έχουν τόσα νεύρα απέναντί μου και ότι θα με βοηθήσει στο να ξαναφτιάξω τη σχέση μου με τους φίλους μου, τότε εντάξει. Ωραία. Ευχαριστώ πολύ. Ευτυχώς τώρα τελευταία όλα είναι καλύτερα. Έχω παρατηρήσει ότι δεν κάθεται τόσες ώρες μπροστά στο χαζοκούτι. Ναι, όντως, έγινε πιο ζωηρή και πιο ευδιάθετη. Ευτυχώς όλα κατέληξαν καλά. Θα ήθελα να σας ρωτήσω για την επίδοση της κόρης μου. Λοιπόν, η κόρη σας παρουσιάζει τρομερή βελτίωση. Συμμετέχει στο μάθημα και είναι πιο ενεργή. Ωραία, γιατί και εμείς έχουμε παρατηρήσει κάποια βελτίωση στο σπίτι. Χαίρομαι που ξεπέρασε ποιο πρόβλημα και αν υπήρχε. Ευχαριστώ πολύ, γεια σας. Ρε εσύ, η Παναγιώτη είχε αλλάξει πάρα πολύ. Βρήκε και αγόρι. Δεν ξέρω, πάντως ό,τι κι αν έπαθε φαίνεται πάρα πολύ καλύτερα. Γεια. Μια χαρά.